Έχει μάθει και το πιστολάκι το παιδί. Είδες το παιδί έχει μάθει και πιστολάκι. Έλα, εδώ, Λέων. Λέων. Έλα. Αχ, τι ωραία. Αχ, τι ωραίο σκυλί είσαι εσύ. Τι καλός, τι ομόρφος. Έτσι, τυλάξου. Μπράβο, αγόρι μου. Μπράβο, Λέων. Μπράβο. Μπράβο, Λέων. Μπράβο, Λέων. Μπράβο, λιοντάρι μου. Μπράβο. Μπράβο. Τι ωραίο σκυλί που είσαι. Τι ωραίο σκυλί που είσαι. Τι ωραία που κάθεσαι εκεί. Μπράβο που κάθεσαι. Έλα. Να κάνουμε και πιστολάκι έτσι, θα το ισιώσουμε. Θα ισιώσουμε. Α, τι ωραία που μας κοβολάει. Τι ωραία που μας κοβολάει. Έτσι να κάνουμε. Έτσι εδώ. Έτσι. Έτσι. Εμάς μας παίρνεις, κύριε Αντώνη, καθόλου.